βρεγμένα χαρτιά και λόγια πλημμένα μέσα στο έρωτα το μαύρο βυθό. Και λέω πως δεν γράφτηκαν για μένα, για να μπορέσω να περάσω κι αυτό που όσα με νοιάζουν η ανθρωπιά σε σας σένα να μοιάζουν. Τ' άφησες Είναι χωρίς πατέρα. επικίνδυνο να το αρνηθώ, να κάνω ξανά πως δεν σε θέλω, να αποφασίσω να ντυθώ και να βγω, να μην πιστεύω πως πονάει η αγάπη. Τώρα είμαι μέσα στη νύχτα, στη μέση του κόσμου σαν λουλούδι ανθισμένο. Πονάει η αγάπη κι αυτό είναι κάτι, παρηγοριά και ελπίδα να περιμένω. Κι έτσι είμαι μέσα στη νύχτα, λουλούδι του δρόμου από σένα κομμένο. Πονάει η αγάπη Εισαγγελέα, δείτε τα κι κι εσείς. αυτό είναι Μπράβο σας. κάτι, Είστε όλοι εξαιρετικοί. Αυτά τώρα είναι δάκρυα χαράς. Μπράβο, Άννα. Σου αξίζει. Πραγματικά γιατί έχει τέτοια αιμονή μαζί μου? Γιατί, τι του έχω κάνει, γιατί? Ηρέμησε. Υπάρχει και κάτι άλλο που πρέπει να μάθεις. Τι? Τον πατέρα σου δεν τον σκότωσε ο Θοδωρής, αλλά ο Άκης. Θόρυβα όμως Φύγαμε. κι είναι επικίνδυνο να μείνω εδώ. Το σπίτι μου τώρα είναι ο δρόμος, για να μπορέσω να περάσω κι αυτό που όσα με ρίχνουν εσένα όλα δείχνουν. Κι είναι ανώφελο να το αρνηθώ. Θα κάνω λοιπόν πως δεν σε θέλω, θα αποφασίσω να ξεχάσω κι αυτό που είπες μια νύχτα πως πονάει η αγάπη. Τώρα είμαι μέσα κόσμο σαν λουλούδι ανθισμένο. Πονάει η αγάπη κι αυτό είναι κάτι, παρηγοριά και ελπίδα να περιμένω. Κι έτσι είμαι μέσα στη νύχτα, λουλούδι του δρόμου από σένα κομμένο. Πονάει η αγάπη κι αυτό είναι κάτι, παρηγοριά και ελπίδα να περιμένω. Πονάει η αγάπη κι αυτό είναι κάτι, παρηγοριά και ελπίδα να περιμένω. Λουλούδι ανθισμένο, για άλλη αγάπη κομμένο. Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. Παγιδευμένη.